Από εδώ πέρα έχουμε τον κύριο Στέλιο Δούση. Καλησπέρα. Ο οποίος φέτος, από ό,τι φαίνεται, το πήραμε το πρωτάθλημα. Ναι, το πήραμε. Το μεγαλύτερο νούμερο του αγώνα που, αν θυμάμαι καλά, τι νούμερα βγάλαμε? Βγάλαμε 163 κλειστή μέτρηση. Και 157-7 ανοιχτή μέτρηση. Από ό,τι είδαμε, έπαιξε απ' έξω το αυτοκίνητο, δεν ήταν ότι... Ναι. Έπαιξε ο αδερφός μου, ο Ανδρέας Δούσης. Έπαιξε απ' έξω γιατί μέσα δεν μπορείς να αντέξεις τόσο αυτό το συμπέλι. Εντάξει, αντέχεις, αλλά μην πάθουμε και τίποτα. Τι έχουμε εδώ πέρα, για πες μας λίγο για τα μάξι. Έχουμε 4-15 ιτζα. Ωραία, τα οποία είναι αυτά εδώ πέρα που φαίνονται πίσω μας. Ναι. Μάρκας Excursion. Ναι. Έχουμε δύο ενισχυτές, 35 λίτρους, 70 kW σύνολο δηλαδή. Μάρκα? Excursion πάλι. Ωραία. Κάτι έχει ακουστεί ότι παίζει στα δύο το αυτοκίνητο. Ναι, παίζει εκεί γιατί εντάξει, δεν χρειάζεται να το ζορίζουμε και πάρα πολύ. Εντάξει. Έχεις μια κατασκευή, από ό,τι είδαμε και θα το δούμε και στα βίντεο, που έχεις πίσω ηχεία στο πορμπαγκάζ. Ναι. Από ρεύμα τι έχουμε? Έχουμε 15 στοιχείες, 15 εξάδες LTO, μπαταριάκια. Και αυτά Excursion. Excursion και αυτά, πάντα. Μόνο Excursion. Οπότε πάμε να δούμε λίγο τι κάνει το αυτοκίνητο. Ναι, εννοείται. Πάμε. Dressed in Prada and I look fantastic. Up in that bitch, I'm no fantastic. We gon' make it nasty. It was fantastic.